Βρισκόμαστε σήμερα εδώ δίπλα στη Μητρόπολη, όπου μέχρι πριν λίγο ήταν το λαϊκό προσκύνημα στο μεγάλο Μίκη Θεοδωράκη. Πιστεύουμε ότι ο καλύτερος τρόπος για να τιμηθεί το διάβα του και η παρουσία του σε αυτόν τον τόπο είναι ακριβώς αυτό που κάνουμε εδώ σήμερα, να συνεχίσουμε την πάλη για να ανθρωπιστεί ο άνθρωπος. Τα τραγούδια του θα συνοδεύουν τους αγώνες μας, θα εμπνέουν και τις επόμενες γενιές. Η μουσική του είναι έκφραση του μόχθου αυτού του λαού να πάει μπροστά μέσα από την αλληλεγγύη, τη συλλογικότητα και τη δικαιοσύνη. Έννοιες που πνίγονται στην κυρίαρχη ιδεολογία του εκμεταλλευτικού συστήματος που είναι ο θάνατός στη ζωή μου. Περάσαμε, αγαπητοί συνάδελφοι, ένα καυτό καλοκαίρι όπου για άλλη μια φορά εκφράστηκε η εγκληματική ευθύνη της κυβέρνησης, της κάθε κυβέρνησης, που έχει απαξιώσει τη δασοπροστασία, τη δασοπυρόσβεση, το δασικό μας πλούτο. Απόρρια της συνειδητής απαξίωσης είναι τα 1,2 εκατομμύρια στράμματα κατμένης έκτασης γης και λαϊκών περιουσιών, δασικού πλούτου. Μέσα σε αυτές τις συνθήκες όμως, μέσα από τις φλόγες και τα κάρβουνα, τις στάχτες και τα αποκαίδια, άνθησε η αλληλεγγύη, η προσπάθεια του λαού στα χωριά να σώσει τα σπιτιά του και τις περιουσίες του. Πριν ακόμα σβήσουν οι φλόγες, εκφράστηκε μια τεράστια προσφορά σε αλληλεγγύη με φυσική παρουσία για συνδρομή στις προσπάθειες κατάσβεσης και σε είδη πρώτης ανάγκης που ξεπέρασαν κάθε προηγούμενο. Παράλληλα, άλλο ένα θετικό από αυτή την καταστροφή είναι η οργάνωση του αγώνα όλων αυτών των ανθρώπων για να μείνουν στον τόπο τους. Ένας δίκαιος και τίμιος αγώνας που θα συνεχιστεί και χρειάζεται τη συμβολή όλων μας για να έχει τα απαιτούμενα αποτελέσματα. Θέλουμε από αυτό το βήμα να χαιρετήσουμε τα εκατοντάδες σωματεία για την με κάθε τρόπο έκφραση της αλληλεγγύης προς τους πυρόπλεκτους και τους καλούμε να συνεχίσουν να πράττουν το ίδιο, γιατί οι ανάγκες θα συνεχίσουν και το επόμενο διάστημα να είναι μεγάλες. Αυτά, αγαπητοί συνάδελφοι, τα θετικά αντανακλαστικά της κοινωνίας, του εργαζόμενου λαού, των συνδικάτων, είναι ανάγκη να ενταθούν σε όλη την κλίμακα της ζωής της εργατικής λαϊκής οικογένειας. Κυρίως όμως πρέπει να πολλαπλασιαστούν μέσα στους χώρους δουλειάς. Και σήμερα βρισκόμαστε εδώ για να δούμε πώς καλύτερα θα οργανώσουμε αυτή την πάλη, αυτόν τον αγώνα απέναντι στην αντιλαϊκή αντεργατική επίθεση και με την ακρίβεια σε όλα τα είδη πλατιάς λαϊκής κατανάλωσης να έχει πάρει φωτιά στα ενίκια παντού. Οι μισθοί και οι συντάξεις πετσοκομμένες εδώ και μια δεκαετία και το ρεύμα πάνω από 50% αύξηση, η βενζίνη, τα βασικά τρόφιμα, ακόμα και ο καφές. Ένας ολόκληρος μισθός φεύγει για το ενίκιο και τα κοινόχρηστα, το ρεύμα, το νερό. Τα συνδικάτα πρέπει να μπουν μπροστά, να κάνουμε στην άκρη τις ξεπουλημένες ηγεσίες που λένε δίχως ντροπή ότι δεν υπάρχει λόγος να διαδηλώσουμε στη Διεθνή Έκθεση της Θεσσαλονίκης. Να στηρίξουμε και να πάρουμε όλοι μέρος στις διαμαρτυρίες που οργανώνονται, όπως για παράδειγμα την Παρασκευή, στα κεντρικά της ΔΕΗ και σε παραρτήματά τη σε όλη την Αττική, για να μειωθεί εδώ και τώρα το ρεύμα, να μειωθούν εδώ και τώρα οι λογαριασμοί του ηλεκτρικού, για να μην κοπεί σε καμιά λαϊκή οικογένεια το ρεύμα. Να θυμίσουμε, συνάδελφοι, ότι η κυβέρνηση είχε το θράσος να μιλήσει για αύξηση του κατώτερου μισθού με το ελιγκιώδες ποσό των 13 ευρώ το μήνα από την αρχή του επόμενου έτους. Στην πραγματικότητα, βέβαια, αυτή η αύξηση και να γίνει είναι μείωση, γιατί αυτό δεν μπορεί να καλύψει ούτε την αύξηση για τη βενζίνη για να πάμε για δουλειά. Συνάδελφοι, πρέπει να σημειώσουμε εδώ πέρα, λόγω και της εξέλιξης της πανδημίας, ότι και ο εμβολιασμός είναι μια πράξη ευθύνης και αλληλεγγύης προς το κοινωνικό σύνολο. Δυστυχώς, η κυβέρνηση, στηρίζοντας τον ανορθολογισμό για να πάει την αντιπαράθεση σε βολικό
πεδίο για φυλάνε. Δεν προχώρησε όσο οφείλε στην πλήρη ορθή ενημέρωση της κοινωνίας. Στήριξε τον αρθολογισμό. Αποτέλεσμα να προωθεί σήμερα την απαράδεκτη αναστολή σε υγειονομικούς που μέχρι πριν έρθουν μαζικά τα εμβόλια τους χειροκροτούσε και τους έλεγε ήρωες. Τώρα με το φούντομα του τέταρτου κύματος, αντί για προσλήψεις, προχωρά σε αναστολές με σκοπό την παραπέρα ιδιωτικοποίηση της υγείας. Η κυβέρνηση λειτουργεί καθαρά μόνο για τα κέρδη των ιδιωτών, αγνοώντας το γεγονός ότι μόνο το δημόσιο σύστημα ήταν αυτό που στήριξε το λαό στην πανδημία και οι ιδιώτες περίμεναν σαν τα κοράκια για να αρπάξουν κονδύλια και εισαγωγές από ευκατάστατους ασθενείς. Χρειάζεται η επιστροφή όλων τώρα των εργαζομένων αυτών στην εργασία τους, προσλήψη μόνιμου προσωπικού και επιστημονική στήριξη σε αυτούς τους ανθρώπους για να πιστούν να εμβολιαστούν. Καμία ιδιωτικοποίηση, κανένας εργολάβος στα δημόσια νοσοκομεία. Συνάδελφοι, η μαχητική απάντηση που δόθηκε από χιλιάδες εργατοϋπάλληλους με κορόφες στην απεργία στις 10 του Ιούνιου είναι παρακαταθήκη για τους επόμενους αγώνες. Για να πάει και αυτό το νομοθετικό πλαίσιο που ψήφισε η κυβέρνηση εκεί που πήγαν και άλλοι αντεργατικοί νόμοι των κυβερνήσεων διαχρονικά, δηλαδή στον κάλαθο των αχρήστων. Ο προβληματισμός και ανησυχία μέσα στους εργαζόμενους είναι έκδηλος. Ακόμα και σήμερα, τρεις μήνες μετά από την ψήφιση του νομοσχεδίου, η συζήτηση στους χώρους δουλειάς ανάβει. Ο νόμος Χατζηδάκη είναι πραγματική τομή στην ανατροπή θεμελιακών κατακτήσεων, στην οργάνωση του χρόνου εργασίας, στην κατάργηση του οκτάωρου, όσο και στην ανατροπή συνδικαλιστικών δικαιωμάτων και ελευθεριών που κατακτήθηκαν με πολύχρονους ταξικούς αγώνες. Θα αναρωτηθεί κανείς, τώρα συνέβησαν αυτά και τα προηγούμενα χρόνια η ίδια επιδίωξη και οι ίδιοι στόχοι δεν έμπαιναν από το κεφάλαιο και τις κυβερνήσεις τους. Είναι όντως έτσι. Κάθε κυβέρνηση που εναλλάσσεται τα τελευταία χρόνια βάζει την αντεργατική της σφραγίδα πάνω στο κίνημα και στα δικαιώματά μας. Όμως, συνάδελφοι, πρέπει να γίνει κατανοητό το βάθος της αντεργατικής επίθεσης στην καρδιά της οργάνωσης των εργατών και στα θεμέλια βασικών κατακτήσεων και δικαιωμάτων. Με την ψήφιση του νόμου και σε συνέχεια άλλων αντεργατικών νόμων έχει πλέον διαμορφωθεί ένα ισχυρό νομοθετικό πλαίσιο υπέρ των επιχειρηματικών ομήλων που τους δίνει δυνατότητα να εκτινάξουν την εκμετάλλευση της εργατικής τάξης διαμορφώνοντας όρους συνεχής κινητικότητας για όλο τον εργάσιμο βίο χωρίς συλλογικά δικαιώματα, συμπιέζοντας ακόμα περισσότερο παραπέρα τους μισθούς, χειροτερεύοντας συνολικά τη ζωή των εργαζομένων, ειδικά της νέας βάρδιας που έχει βγει τα τελευταία χρόνια στην παραγωγή. Με το πλαίσιο αυτό λύνονται τα χέρια της εργοδοσίας και του αστικού κράτους από τα ελάχιστα τυπικά εμπόδια που υπήρχαν για να εξαπολύσουν επίθεση στο εργατικό συνδικαλιστικό κίνημα, στο οργανωμένο τμήμα της εργατικής τάξης. Στόχος είναι να υπάρξει συγκίνηση νεκροταφείου από το εργατικό κίνημα, να μην υπάρξουν αντιδράσεις στην υλοποίηση του αντεργατικού σχεδιασμού, να μην οργανώνεται η πάλη των εργαζομένων διεκδικώντας τα δικαιώματα της σύγχρονης ανάγκης τους. Σε αυτή την επίθεση, οι συνάδελφοι ξεχωρίζουν τρεις βασικοί πυλώνες της κλιμακωμακούμενης αυτής επίθεσης. Είναι ένας άξονας στο ξύλωμα του σταθερού ημερήσιου χρόνου που έχει ξεκινήσει από το 1990 και με σειρά νόμων που ψήφισαν διαχρονικά Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ. Θυμίζουμε ότι το ευρωμενωσιακό πλαίσιο που ενσωματώνει σταδιακά από τους νόμους που ψηφίστηκαν έχει επικυρωθεί ως κοινοτική οδηγία, την οδηγία του 2003-88. Όλοι οι νόμοι έδιναν τη δυνατότητα στην εργοδοσία και με τη σύμφωνη γνώμη των συνδικάτων να προχωρήσουν στη διευθέτηση του χρόνου εργασίας σε δεκάωρη και δωδεκάωρη δουλειά, χωρίς πρόσθετη αμοιβή. Με πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα, τη σύμβαση που είχε υπογραφεί, την κλαδική, στην Ομοσπονδία Εργαζομένων στον Επιστημό Τουρισμό. Τώρα, συνάδελφοι, με τον νόμο Χατζηδάκη, το καινούριο που έρχεται να επιβάλλει η κυβέρνηση
είναι ότι πλέον η διευθέτηση του χρόνου εργασίας επιβάλλεται από την εργοδοσία με ατομική σύμβαση εργασίας. Είναι μια μεγάλη ανατροπή, αφού ακυρώνει και τυπικά τη δυνατότητα συνδικάτα μέσα από τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας, επιχειρησιακές και κλαδικές, να καθορίσουν συνολικά τους όρους εργασίας. Παράλληλα, με την καθιέρωση της απλήρωτης υπερορίας, προχωρά τυπικά και η κατάργηση του οκτάωρου. Αυξάνει το βαθμό εκμετάλλευσης της εργατικής τάξης. Να θυμίσουμε εδώ ότι τον δρόμο προς αυτή την εξέλιξη την άνοιξε ο ΣΥΡΙΖΑ με τον νόμο 4498-17 για τη διευθέτηση του χρόνου εργασίας για τους νομοσοκομιακούς γιατρούς. Επί της ουσίας, η κυβέρνηση και μονοπόλια επιδιώκουν να ακυρώσουν στην πράξη την ύπαρξη των συνδικάτων, τη δυνατότητά τους να παλεύουν για να βελτιώσουν τους όρους πόλης της εργατικής δύναμης. Ο δεύτερος άξονας, συνάδελφοι, είναι η ανατροπή σε βασικές διατάξεις του 1264, δηλαδή του πλαισίου δράσης που κινούνται σαν τα συνδικάτα εδώ και 40 χρόνια. Σκοπός τους είναι το τσάκισμα της οργάνωσης της εργατικής τάξης, η κατάργηση σημαντικών συνδικαλιστικών δικαιωμάτων, ο περιορισμός της συνδικαλιστικής δράσης, τη διευκόλυνση των απολύσεων συνδικαλιστών, να απονεκρώσουν τα συνδικάτα από συλλογικές δημοκρατικές διαδικασίες, ενίσχυση του κοινωνικού εταιρισμού στο συνδικαλιστικό κίνημα. Η ίδρυση, συνάδελφοι, του Γενικού Μητρώου Συνδικαλιστικών Οργανώσεων Εργαζομένων και η εγγραφή των συνδικαλιστικών οργανώσεων στο Κρατικό Εργοδοτικό Μητρό ως υποχρεωτική προϋπόθεση για την άσκηση των συνδικαλιστικών δικαιωμάτων τους, όπως το δικαίωμα στη συλλογική διαπραγμάτευση και υπογραφή συλλογικής σύμβασης εργασίας, η χρηματοδότησή τους, η προστασία των εκπροσώπων τους από απόλυση, το δικαίωμα να προκυρήσουν απεργία, θίγει τον πυρήνα των δικαιωμάτων συνδικάτων και οδηγούν όχι απλώς σε περιορισμό, αλλά σε κατάλυση του δικαιώματος της συνδικαλιστικής δράσης. Δηλαδή, συνάδελφοι, μας ζητάνε με τη δική μας συγκατάθεση να παραδώσουμε ηλεκτρονικά μια τεράστια μαύρη λίστα στην εργοδοσία. Όλοι θυμόμαστε πριν λίγα χρόνια τα εργατικά κέντρα της Βόρειας Ελλάδας σε συνέντευξη τύπου της ΓΕΣΕΕ, στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, είχαν καταγγείλει ότι οι βιομήχανοι της Βόρειας Ελλάδας είχαν δημιουργήσει μαύρη λίστα στα κοινωνικά δίκτυα για όσους είναι γραμμένοι στα σωματεία. Δηλαδή, συνάδελφοι, να δώσουμε στο ΣΚΡΕΚΑ τον μέχρι πρότινος διευθυντή του Σύνδεσμου Ελλήνων Βιομηχάνων, τα Μητρώα των Σωματείων. Μας ζητά να παραδώσουμε τα κλειδιά των συνδικάτων στην εργοδοσία. Αυτό δεν πρόκειται να γίνει. Καλούμε σε μαζική απειθαρχία. Υπάρχουν ορισμένοι κυβερνητικοί υπάλληλοι που μας λένε για τις συνέπειες του νόμου. Συνάδελφοι, οι συνέπειες θα είναι τεράστιες για το σήμερα και το αύριο, αν παραδοθούμε. Στο κάτω-κάτω η ζωή τράβηξε μπροστά επειδή πήγαμε κόντρα στους νόμους και όχι επειδή υποκύψαμε σε αυτούς. Το ηλεκτρονικό φακέλωμα των συνδικαλισμένων με την καθιέρωση της ηλεκτρονικής ψηφοφορίας και την υποχρέωση των συνδικάτων να παρέχει τη δυνατότητα της ηλεκτρονικής ψηφοφορίας, ιδιαίτερα για αποφάσεις για απεργία αλλά και στις αρχαιρεσίες, δημιουργείται έτσι μια τεράστια βάση δεδομένων που θα είναι στα χέρια της εργοδοσίας και του κράτους, οι οποίοι θα μπορούν να επεμβαίνουν σε κάθε εργαζόμενο και να καθορίζουν το αποτέλεσμα της ψηφοφορίας. Προχωρά η άρση της προστασίας της συνδικαλιστικής δράσης στην άρση της ασυλίας ιδρυτικών μελών σωματείου, επιβολή εμποδίων στις συνδικαλιστικές άδειες, κατάργηση της Επιτροπής του άρθρου 15. Αυτή την περίοδο, συνάδελφοι, έχουμε την πρώτη απόλυση συνδικαλιστή με το συγκεκριμένο νόμο στο Σωματείο Μεταλλουργείων Βόρειας Ελλάδας, όπου απολύθηκε ο πρόεδρος και μέλος του ΔΣ της Ομοσπονδίας Μεταλλουργείων. Και εδώ εκφράζεται μεγάλη αλληλεγγύη και πρέπει να συνεχιστεί από τα σωματεία να στηρίξουμε την επαναπρόσληψη του συνάδελφου. Και μόνο ο αγώνας μπορεί να τον κάνει να αναγκάσει την εργοδοσία να τον πάρει πίσω. Ένα τρίτος άξονας της επίθεσης είναι στο απεργιακό δικαίωμα, το οποίο στην ουσία καταργείται. Μιας και όποια οργάνωση δεν αυτοφακελωθεί στο κρατικό μητρό του συνδικαλιστικού της ασφάλειας, στο ΓΕΜΙΣΟ που είπαμε προηγουμένως, δεν μπορεί να πάρει απόφαση για απεργία. Η ειρωνία είναι
ότι με τον νόμο είναι ζήτημα αν θα υπάρχει έστω και μία απεργία που δεν θα κρίνεται παράνομη. Η ενημέρωση των εργαζομένων θα θεωρείται άσκηση ψυχολογικής βίας και θα βγαίνει αυτόματα η απεργία παράνομη. Θα απαγορεύεται η διεξαγωγή απεργίας που βγήκε παράνομη και καταχρηστική ακόμα και να πάρουν απόφαση στα δευτεροβάθμια όργανα για να την καλύψουν. Απαγορεύει τις απεργιακές φρουρές και όσοι συμμετέχουν και η εργοδοσία έχει το δικαίωμα να τους απολύει. Εισάγει το προσωπικό ελάχιστης εγγυημένης υπηρεσίας ώστε να εξασφαλίζεται η απρόσκοπτη λειτουργία της επιχείρησης. Απαγορεύει η απεργία σε εκείνους τους οργανισμούς και στις υπηρεσίες του δημοσίου που έχουν μπει σε διαβούλευση μέσω ΜΕΔ. Μάλιστα, αυτή η διαδικασία γίνεται υποχρεωτική. Φοβίζουν συνάδελφοι το βρεγμένο ότι θα βραχεί αν δεν παραδώσει ηλεκτρονικά τους συνάδελφους στην εργοδοσία. Δεν γραφόμαστε στο εργοδοτικό κρατικό μητρό φακελώματος, σε αυτό το γεμισέο. Λέμε όχι στη μαύρη λίστα. Δεν κάνουμε τα καταστατικά του σωματεία μας, τα αποφασισμένα μέσα από συλλογικές δημοκρατικές διαδικασίες, κουρελόχαρτα. Δεν πειθαρχούμε στη δημιουργία απεργοσπαστικού μηχανισμού, το λεγόμενο προσωπικό ελάχιστης εγγυημένης εργασίας. Δεν θα αφήσουμε να φτιάχνουν τα διοικητικά συμβούλια των συνδικάτων και των ομοσπονδιών οι εργοδότες με τις ηλεκτρονικές ψηφοφορίες, με πλατφόρμες διαβλητές στην οθεία. Αυτό το αντεργατικό έκτρωμα δεν μπορεί να γίνει ανεκτό από τα συνδικάτα και τους εργαζόμενους. Με κάθε τρόπο πρέπει να ανατραπεί. Το εργατικό συνδικαλιστικό κίνημα και ιδιαίτερα τα συνδικάτα που συμπληρώνονται στο πανεργατικό αγωνιστικό μέτωπο έχουν μεγάλη πείρα ακόμα και από την πρόσφατη περίοδο από αγώνες που άφησαν αντεργατικές διατάξεις στα χαρτιά. Υπάρχουν παραδείγματα όπου συνδικάτα μπλόκαραν αντεργατικές ρυθμίσεις σε χώρους δουλειάς και κλάδους, άνοιξαν τον δρόμο για νέες κατακτήσεις. Χαρακτηριστικό παράδειγμα στη Συλλογική Σύμβαση Εργασίας που υπεγράφει το 18 από το Συνδικάτο Μετάλλου Αττικής στη Ζώνη, που διατήρησε 7 ώρο πενθήμερο 35 ώρο και υπέβαλε αυξήσεις στο μεροκάματο. Τώρα μάλιστα πάνε, αν δεν έχει υπογραφεί κιόλας, νέα σύμβαση τριετής που, νέα σύμβαση που έχει νέες αυξήσεις. Σύμβαση που δεν έγινε υποχρεωτική από την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, όμως με την πάλη του Συνδικάτου επιβλήθηκε σε μια σειρά εργολάβους. Αντίστοιχο παράδειγμα είναι οι εργοταξιακές συμβάσεις που υπέγραψε τα τελευταία χρόνια το Συνδικάτο Οικοδόμων Αθήνας. Οι μακροχρόνιοι αγώνες της Ομοσπονδίας και των Σωματείων Οικοδόμων που έχουν περιφουρήσει το 7ωρο πενθήμερο στον κλάδο. Οι αγώνες κλαδικών συνδικάτων και ορισμένων επιχειρησιακών σωματείων στα ξενοδοχεία που κατάργησαν στην πράξη την απαράδεκτη διευθέτηση του χρόνου εργασίας που επιβάλλει η κλαδική συλλογική σύμβαση εργασίας. Οι αγώνες της ΟΕΝΓΕ και των νοσοκομειακών γιατρών που έχουν μπλοκάρει τον νόμο του ΣΥΡΙΖΑ για τη διευθέτηση του νοσοκομειακού γιατρού. Οι μαζικοί αγώνες των εργαζομένων και η οργανωμένη απεριθαρχία των συνδικάτων μετέτρεψαν τους νόμους της Νέας Δημοκρατίας για την απαγόρευση των διαδηλώσεων, αλλά και τον νόμο του ΣΥΡΙΖΑ που μετέτρεπε τις κινητοποιήσεις ενάντια στους πληστηριασμούς, το λεγόμενο ιδιώνυμο αδίκημα, σε ανενεργούς. Αντίστοιχα, ο απεργοκτόνος νόμος του ΣΥΡΙΖΑ του 18 έμεινε στα χαρτιά, αφού οργανώθηκαν δεκάδες απεργιακές κινητοποιήσεις σε χώρες δουλειάς τα τελευταία 3 χρόνια με τη μαζική συμμετοχή των εργαζομένων κάθε επιχείρησης όπου χρειάστηκε με τη στήριξη ομοσπονδιών, εργατικών κέντρων και κλαδικών σωματείων. Όλα τα παραπάνω, συνάδελφοι, επιβεβαιώνουν την αξία της οργάνωσης, της ταξικής πάλης. Επιβεβαιώνουν ότι με τους αγώνες τους εργαζόμενοι μπορούν να αμφισβητήσουν τη στρατηγική του κεφαλαίου, να αφήσουν στα χαριά αντεργατικούς νόμους, να αποσπούν ορισμένες κατακτήσεις. Η πάλη για το ξύλωμα όλων των αντεργατικών νόμων, η διεκδίκηση σταθερού ημερήσιου χρόνου εργασίας και η προστασία των συνδικαλιστικών μας δικαιωμάτων αντικειμενικά μπαίνει στην πρώτη γραμμή δράσης των συνδικάτων. Δουλεύουμε αποφασιστικά με όλες μας τις δυνάμεις για να οργανωθεί ένα μαζικό μαχητικό κίνημα που θα συσπηρώνει εκατοντάδες οργανώσεις και την πλειοψηφία των εργαζομένων.
Ουσιαστικός όρος για την ανάπτυξη των αγώνων είναι η άνοδος της οργάνωσης των εργαζομένων, η ενίσχυση των κλαδικών και περιφερειακών σωματείων, η ίδρυση νέων, η συγκρότηση σωματιακών επιτροπών και επιτροπών αγώνων με επίκεντρο το χώρο δουλειάς. Συνεχίζουμε, συνάδελφοι, παίρνοντας τη σκυτάλη από τις μεγάλες απεργιακές μάχες του Ιωνίου. Επιδιώκουμε το σύνολο των αντεργατικών ρυθμίσεων και το πώς θα τα αντιμετωπίσουμε να γίνουν αντικείμενο πλατιάς συζήτησης του χώρου δουλειάς. Να γίνει πρώτα απ' όλα συζήτηση στα διοικητικά συμβούλια των σωματείων. Διαμορφώνουμε και συζητάμε σήμερα σχέδιο που θα εξασφαλίσει ένα πλατή άνοιγμα στην πλειοψηφία των επιχειρήσεων και των κλάδων. Σχέδιο συγκεντρώσεων και συνελεύσεων ώστε να μπουν στη μάχη με αποφασιστικότητα εκατοντάδες σωματεία, συνδικαλιστές, χιλιάδες απλοί εργαζόμενοι. Παλεύουμε για την περιφρούρηση και τη διεύρυνση των εργασιακών μας δικαιωμάτων, για να υπογραφούν συλλογικές συμβάσεις εργασίας, κλαδικές, τοπικές, επιχειρησιακές, που επιβάλλουν και περιφρουρούν το σταθερό ωράριο. Δεν επιτρέπουν τις απληρώτες υπερορίες, δίνουν αυξήσεις στους μισθούς, κατοχυρώνουν την κυριακάτικη αργία. Με την ίδια αποφασιστικότητα, πρέπει να επιδιώξουμε να εκφραστεί πλατιά αντίθεση των συνδικάτων ενάντια στην εφαρμογή κρατικού μετρό στο ηλεκτρονικό φακέλωμα, στην ηλεκτρονική ψηφοφορία, τα δικαιώματα που αφαιρούν τον πυρήνα της δράσης των συνδικάτων είναι αδιαπραγμάτευτα. Δεν παραχωρούνται σε κράτος και εργοδοσία. Στείνουμε τείχος προστασίας της συνδικαλιστικής δράσης. Η ακύρωση των απολύσεων για συνδικαλιστική δράση πρέπει να γίνει υπόθεση όλων των εργαζομένων, των συνδικάτων, όλων των μαζικών φορέων στην πόλη, στον κλάδο, να υψώνεται ένα δίκτυο αλληλεγγύης και αγώνα ώστε να αποτρέπονται οι διώξεις. Όλα τα παραπάνω θέτουμε για συζήτηση ώστε να τα επεξεργαστούμε καλύτερα και γενικά και κατά κλάδο και κατά χώρο δουλειάς και κατά επιχείρηση. Σκοπός μας είναι να ανοίξει μια πλατιά συζήτηση μέσα στους χώρους δουλειάς, να γίνουν συνεδριάσεις, γενικές συνελεύσεις, συγκεντρώσεις συνδικάτων, να ακουστούν γνώμες, να εμπλουτιστεί όλος αυτός ο προβληματισμός, να ενισχυθεί η αποφασιστικότητα των εργαζομένων και να δημιουργηθεί αγωνιστικό κλίμα για την ανατροπή του νόμου. Δουλεύοντας με ένα τέτοιο τρόπο, συνάδελφοι, η πρότασή μας είναι να πραγματοποιηθεί την 1η Οκτώβρη νέα πλατιά σύσκεψη συνδικάτων με στόχο τη συγκρότηση συντονισμού ομοσπονδιών, εργατικών κέντρων και συνδικάτων για την αποφασιστική κλιμάκωση του αγώνα, επιδιώκοντας να συμμετέχουν όσο δυνατόν περισσότερα σωματεία και συνδικαλιστές. Σε καμιά περίπτωση δεν καλλιεργούμε την αναμονή. Ταυτόχρονα καλούμε τα συνδικάτα να οργανώσουν τη δράση τους για μια σειρά οξυμένα προβλήματα που έχουν άμεση σχέση με τη ζωή της εργατικής οικογένειας. Οργανώνουμε και κλιμακώνουμε με αγωνιστικές μορφές όλο το φθινόπωρο, Οκτώβριο-Νοέμβρη, σπάζοντας την τρομοκρατία και προτείνουμε τη συγκρότηση μεγάλου απεργιακού μετόπου. Στο συντονισμό θα συζητήσουμε και θα καταθέσουμε τέτοιο σχέδιο στις 1η του Οκτώβρη. Άλλος ένας βραχνάς συνάδελφοι που στραγγαλίζει τη λαϊκή οικογένεια είναι το άνοιγμα των σχολείων, που κάνει το Σεπτέμβρη να είναι ένας εφιάλτης από το να, αν υπάρχουν δάσκαλοι και αίθουσες για να γίνουν ασφαλή τα μαθήματα, μέχρι τη λίστα για τα απαραίτητα που υποχρεωνόμαστε κάθε φορά να προεδρεύσουμε τα παιδιά μας. Αυτοί βέβαια που δεινοπαθούν είναι όσοι μπαίνουν στη μάχη να σπουδάσουν παιδί και παθαίνουν έφραγμα από τις τιμές που ακούνε για τα ενίκια, μιας και φοιτητικές εστίες δεν υπάρχουν. Τα συνδικάτα που βρισκόμαστε εδώ σήμερα πρέπει να πάρουμε πρωτοβουλίες που ήδη οργανώνονται για να αναδειχτούν όλα αυτά τα οξυμένα προβλήματα και στηρίζουμε όλες αυτές τις πρωτοβουλίες που θα πάρθουν. Καμία πρωτοβουλία να μείνει μόνο στο στενό κύκλο των άμεσα εμπλεκόμενων συνδικάτων, αλλά να στηρίζεται μαζικά από συνδικάτα όλων των κλάδων, γιατί όλα μας αφορούν όλους. Το ζήτημα, συνάδελφοι, έχει φτάσει στο μη παρέκει. Είναι αυτό που είχε πει και ο μεγάλος μουσικοσυνθέτης που τιμάμε αυτές τις ημέρες,
ότι όταν πιέζεται κανείς, κάνει κάποια βήματα πίσω, ώσπου κάποια στιγμή η πλάτη του ακουμπά στον τοίχο. Και τότε πρέπει να επιλέξεις να γίνεις ήρωας ή προδότης. Αυτό το δίλημα έχει τεθεί σε συνδικάτα και συνδικαλιστές και έχουν την υποχρέωση να σταθούν απέναντι σε όλα αυτά και να επιλέξουν ποιο θα πάνε. Θα υπερασπιστούν τα συνδικάτα, θα διεκδικήσουν το δίκαιο των εργατών, έχοντας τη δυνατότητα να επιλέξουν όποια μορφή πάλης επιθυμούν και θεωρούν ότι μπορεί να φέρει αποτελέσματα, όπως για παράδειγμα τον κύριο της απεργίας, ή θα δεχτούν να γίνουν μηχανισμοί πλήρως ενσωματωμένοι στην εργοδοσία, μηχανισμοί ελέγχου των συνδικάτων, των αντιδραστικών, μηχανισμός ελέγχου των αντιδράσεων των εργαζομένων, μηχανισμοί καταγραφής των συνδικαλισμένων για λογαριασμό της εργοδοσίας. Έχουμε, συνάδελφοι, την πεποίθηση ότι η πλειοψηφία των συνδικάτων και των συνδικαλιστών θα ανταποκριθούν σε αυτό το κάλεσμα. Μπορούμε να διαμορφώσουμε δηλαδή ένα μαζικό κίνημα, μια πλατιά συσπήρωση συνδικάτων που θα μπλοκάρει την εφαρμογή των αντεργατικών νόμων και ιδιαίτερα του νόμου Χατζηδάκη. Θα είναι μεγάλη νίκη για το κίνημα. Θα ανοίξει ο δρόμος για μια νέα άνοδο στην οργάνωση των εργαζομένων, την αναζωογόνηση των συνδικάτων των αγώνων. Έχουμε την απόφαση και τη φιλοδοξία ότι θα τα καταφέρουμε. Απλώνουμε το χέρι σε όλους τους συνάδελφους. Είναι ώρα το κίνημα να δείξει δύναμή του.